analysis from the viewpoint and with the methods of heritology, the science of inheritance. This analysis, however, is expecting to be made after the final completion of the project. Thank you for your attention. Thank you, Nora. It was very interesting because of the very interesting and new questions were raised, and practical answers were mentioned as well, and new experiences were mentioned here, like nostalgia, ecotourism, and folklorization, as they are new solutions for the survival of pastoral way of living. It's very important, and what I should like to mention more, that is case studies from certain places which proved the result of your work and the result of partly the result of the Canepa project. And the last presentation for this section for today, Dr. Paraskevas Potiropoulos, researcher, Hellenic Folklore Research Center, Academy of Athens, and the title of the presentation is The Transformations of Pastoral Landscapes. Please. Ευχαριστώ. Θα είμαι... Λοιπόν, το τοπίο είναι η έκφραση σε μια δεδομένη χρονική στιγμή του συνδυασμού του γεωλογικού, του γεωμορφολογικού και του οικολογικού χρόνου στο χώρο. Αποτελεί με ιστορικούς όρους, θα έλεγε κανείς, προϊόν του συγκερασμού της μακράς, της μέσης διάρκειας και της συγκυρίας. Είναι ένα παλίμψιστο με βάση την ιστορικότητά του, αλλά και καλλιδοσκόπιο, καθώς διαμορφώνεται στη συγχρονία. Το ορεινό τοπίο συγκεκριμένα, δηλαδή οι βοσκότοποι, οι αλπικοί βοσκότοποι, τα δάση, οι περίφρακτοι αγροί και οι αναβαθμίδες με τις ξερολιθιές, προκύπτουν από τη σχέση φύσης και ανθρώπου και διηγούνται την ιστορία, την οικονομία και την κοινωνική οργάνωση των τοπικών κοινωνιών. Σήμερα θα μιλήσουμε για το πώς διαμορφώνονται τα βοσκοτόπια στον ορεινό χώρο με βάση παραδείγματα από 4 κοινότητες, το Πληκάτι του Νομίου Ανίνων, την Κρανιά Τρικάλων, το Περιβόλι Γρεβενών και την Αράχοβα της Στερεάς Ελλάδος. Πώς ο διάλογος μεταξύ ιστορίας, ανθρώπων και φύσης διαμορφώνει ιστορικά αλλά και σύγχρονα το τοπίο. Τα τοπία των βοσκοτόπων, τα αλπικά τοπία, αφορούν στις ψηλότερες ζώνες των βουνών, με τις γυμνές από τα δέντρα λιβαδικές εκτάσεις. Είναι κυρίως ο χώρος των κοπαδιών, κυρίως των προβάτων, της μετακινούμενης κτηνοτροφίας, που χαρακτηρίζει τον ορεινό χώρο και το συνδέει με τον κάμπο σε μια επαναλαμβανόμενη κίνηση ανταλλαγών. Τα μαντριά, οι στρούγκες και οι άλλες κατασκευές που εξυπηρετούν την κτηνοτροφία υποδεικνύουν τα ανθρωπογενή στοιχεία στο χώρο. Τα βοσκοτόπια όμως αφορούν και στα χαμηλότερα τμήματα της ορεινής ζώνης, καθώς τα κλαδερά, η χαμηλή βλάστηση ικανοποιούν τις ανάγκες της κτηνοτροφίας μικρής κλίμακας και διαμορφώνουν ένα μεικτό τοπίο που συνδυάζει τις βασικές πρακτικές των ανθρώπων που κατοικούν το χώρο. Σε μια πολύ σύντομη ιστορική αναδρομή για να δούμε την ιστορία των ορεινών βοσκοτόπων στον ορεινό χώρο της Ελλάδος, θα επιμείνουμε ιδιαίτερα στον 18ο και στο 19ο αιώνα, που η κτηνοτροφία γνωρίζει ιδιαίτερη ανάπτυξη εξαιτίας της αυξημένης ζήτησης των κτηνοτροφικών προϊόντων και την ανάπτυξη προφανώς της εμπορικής διάθεσής τους. Καθοριστικό ρόλο στην ανάπτυξη της κτηνοτροφικής πρακτικής αποκτά σταδιακά το τσελιγκάτο, που διαδέχεται τις οικογενειακούς κοινωνικο-οικονομικούς σχηματισμούς, το τσελικάτο ως οικονομικός παραγωγικός σχηματισμός, ως μια μορφή κοινοτικής οργάνωσης, που συνδέεται με την ανάπτυξη των τζιφλικιών,
σε αυτό το διάλογο μεταξύ βουνού και κάμπου, με την ενοικίαση δηλαδή μεγάλων εκτάσεων των Τσιφλικιών ως χειμερινών βοσκοτόπων. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα, όπως διαβάζουμε από τους περιηγητές, κυρίως και από τους ιστορικούς, η ανάπτυξη, η κτηνοτροφική ανάπτυξη να οδηγήσουν σε αποψήλωση των ορεινών περιοχών, την αποψήλωση των δασικών εκτάσεων και το τοπίο, παρόλο τα όσα σχηματίζουμε στο μυαλό μας, όσα υποθέτουμε στο μυαλό μας, να είναι αρκετά γυμνό στη διάρκεια του 18ου και του 19ου αιώνα. Κατά τη διάρκεια του 20ου αιώνα, με τη δημιουργία των εθνικών κρατών, οι πολιτικές ενοποίησεις και δημιουργίας ομογενών εθνικών χώρων, οι απόπειρες για άμβληση των κοινωνικών διαφορών και η επιδίωξη της οικονομικής ανάπτυξης έχουν ως αποτέλεσμα, με μια σειρά νόμων και ιστορικών εξελίξεων, την κατάργηση των Τσιφλικιών, άρα και την παρακμή του Τζελικάτου. Να μην αναφερθούμε τώρα αναλυτικά για τους νόμους, που δίνουν όμως το δικαίωμα μόνιμης εγκατάστασης στους ημινομάδες κτηνοτρόφους, οδηγούν στη χειραφέτηση των μικροκτηνοτρόφων και τη δημιουργία βιώσιμων μικρότερων κοπαδιών μέσα από κρατικές ενισχύσεις. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα και στη διάρκεια, στις αρχές του 20ου αιώνα, να υπάρχει εκτατική ανάπτυξη των βοσκοτόπων και να παραμένουν εις βάρος του δάσους. Παρ' όλα αυτά δεν λείπουν μικροπροβλήματα και κατά τόπου διαφορετικές εξελίξεις. Χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι το Σιράκο, ένα ορεινό χωριό στην Ήπειρο, που υπάρχει διαμάχη ανάμεσα στους μόνιμους κατοίκους και τους μετακινούμενους κτηνοτρόφους, γιατί αποφασίζουν οι μόνιμοι κάτοικοι να δεντροφυτέψουν τα λιβάδια με μουριές για την ανάπτυξη της σειροτροφίας, και αυτό δημιουργεί μια σειρά από διαμάχες ανάμεσα σε αυτές τις δύο ομάδες. Οι πολιτικές και κοινωνικές εξελίξεις από το δεύτερο μισό, στη μέση του 20ου αιώνα, δηλαδή ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος, η γερμανική κατοχή και ο εμφύλιος που ακολουθούν στην Ελλάδα, σε συνδυασμό με τις πολιτικές επιλογές που ακολουθούν και που καθορίζουν τις μορφές οικονομικής ανάπτυξης, οδηγούν στην εγκατάλειψη παραδοσιακών αγροτικών πρακτικών και στην αποδιάρθρωση των τοπικών κοινωνικών δομών στον ορεινό χώρο. Η εγκατάσταση στα παιδινά και στα αστικά κέντρα και η μετανάστευση οδηγούν στην πληθυσμιακή αποψήλωση του ορεινού χώρου. Αυτό έχει άμεση επίπτωση και στον πληθυσμό των ομάδων κτηνοτρόφων. Επίσης, θα πρέπει να λάβουμε υπόψη τον περιορισμό και τον έλεγχο της μετακινούμενης κτηνοτροφίας από τη δράση από τις πολιτικές της δασικής υπηρεσίας για την αναδάσωση των βουνών, άρα και τους περιορισμούς στη βόσκηση. Η μείωση της μετακινούμενης κτηνοτροφίας και η εγκατάλειψη μια σειρά άλλων γεωργοκτηνοτροφικών πρακτικών οδηγεί σε μια άλλου είδους μονομέρεια, την επέκταση του δάσους στους βοσκότοπους και στις αναβαθμίδες. Εδώ βλέπουμε μία εικόνα, είναι από το πλικάτι του νομού Ιωαννίνων. Οι περιγραφές που έχουμε λένε ότι οι καλλιέργειες φτάνανε μέχρι εκεί που άρχιζαν οι βοσκές, άρα στη φωτογραφία που βλέπουμε δεν υπήρχε καθόλου δάσος. Μέχρι το 1965-70 περίπου. Παράλληλα, το ορεινό τοπίο αλλάζει από τον εξυγχρονισμό, την ανάπτυξη δηλαδή των δικτύων κοινής ωφέλειας, την επέκταση του οδικού δικτύου, τις μεγάλες κλίμακες παρεμβάσεις στο φυσικό χώρο με τα φράγματα, τις γέφυρες κτλ. Αλλά και με τις νέες χρήσεις που προκύπτουν στο χώρο, όπως ο ορεινός τουρισμός με τα χιονοδρομικά κέντρα. Η προϊούσα περιβαλλοντική υποβάθμιση, η κοινωνική αποδιάρθρωση και η δημογραφική συρρίκνωση, ήδη από τη δεκαετία του 70 πανευρωπαϊκό φαινόμενο, προβληματίζει την Ευρωπαϊκή Ένωση και οδηγεί σε έναν διάλογο για τη μορφή ανάπτυξη του ορεινού χώρου και του ορεινού τοπίου, όπως μας ενδιαφέρει εμάς σήμερα.
Οι ορεινές περιοχές ορίζονται ως λιγότερο ευνοημένες περιοχές ή περιοχές φύσης υψηλής αξίας και υπάρχει μια μεταστροφή προς την αναζήτηση και παραγωγή ποιοτικών τοπίων. Στα πλαίσια αυτά η φύση και η παράδοση εργαλειοποιούνται και μετατρέπονται σε πολιτισμικά και περιβαλλοντικά αγαθά, ενώ οι χρήσεις και οι λειτουργίες τους προσφέρονται ως υπηρεσίες ποιότητας. Ο ορεινός χώρος αποκτά κοινωνική, οικονομική, αλλά πρωτίστως αισθητική αξία ως πολιτισμικό ποιοτικό τοπίο. Μια σειρά από προγράμματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης εφαρμόζονται στον ελληνικό χώρο. Εδώ βλέπουμε ένα από τα πιο γνωστά της αρχές της δεκαετίας του 2000, που πιάνει με ένα μεγάλο μέρος του ορεινού χώρου, το Γράμμο και τη Ροδόπη, το LIFE. Παρόλα αυτά, παρόλες τις επιδιώξεις των ευρωπαϊκών προγραμμάτων, αυτό που στην πραγματικότητα επιτυγχάνεται είναι η ανάσχεση της αποδιάρθρωσης και της αποψήλωσης του ορεινού χώρου και όχι η πλήρη αντιστροφή των οικονομικών και ποιοτικών δικτών. Από όλα αυτά, το μόνο το οποίο στην πραγματικότητα φαίνεται, όπως είδαμε και στις προηγούμενες ομιλίες, να αναπτύσσεται είναι ο ορεινός τουρισμός. Ως εναλλακτική, αρχικά ξεκίνησε ως αγροτουρισμός και οικοτουρισμός, αλλά στη συνέχεια κυριάρχησαν οι μορφές εναλλακτικού ορεινού τουρισμού, όπως η ορειβασία, η πεζοπορία, το ράφτιν και διάφορα άλλα extreme sport, θα λέγαμε. Ας δούμε λοιπόν στις περιπτώσεις που ανέφερα προηγουμένως, θα ασχοληθούμε, πώς διαμορφώνεται σήμερα το ορεινό τοπίο, οι βοσκότοποι στις περιοχές που θα δούμε. Περνάω το ένα χωριό για οικονομία χρόνου και ξεκινάμε από την Αράχοβα. Η Αράχοβα είναι, για όσους δεν ξέρουν, μια μικρή πόλη 3.000 κατοίκων στις πλαγιές του Παρνασσού, όπου η κτηνοτροφία δεν είναι η κύρια παραγωγική πρακτική. Παλιότερα ήταν η καλλιέργεια της ελιάς και οι αμπελώνες οι κυριότερες οικονομικές πρακτικές. Παρ' όλα αυτά, περίπου το 1/4 των κατοίκων της μέχρι το 1940 ασχολούνταν με την κτηνοτροφία και εμέσως η κτηνοτροφία σχετίζεται με την υφαντική, που αποτελεί το λόγο για τον οποίο η Αράχοβα ήταν διάσημη μέχρι πρότινος στον ελλαδικό χώρο, η παραγωγή των περιβόητων υφαντών της Αράχοβας. Βέβαια, σταδιακά όλα αυτά εγκαταλείπονται και κυριαρχεί ο ορεινός τουρισμός, ο οποίος από τη δεκαετία του 70, με την ύπαρξη του χιονοδρομικού κέντρου και μετέπειτα, μεταβάλλει την Αράχοβα στο πιο γνωστό χειμερινό τουριστικό κέντρο στην Ελλάδα. Αυτό σε συνδυασμό με τους περιορισμούς που προκύπτουν από τους νόμους, με το χαρακτηρισμό της πόλης ως προστατευόμενης αρχιτεκτονικά και με τη γυτνίαση με τον αρχαιολογικό χώρο των Δελφών, που έχει ανακηρυχθεί ως μνημείο της UNESCO, δημιουργούν μια σειρά περιορισμούς στην ανάπτυξη της κτηνοτροφίας, περιορισμούς τόσο στις εγκαταστάσεις, που δεν προβλέπεται η επέκτασή τους, η ανανέωσή τους και εξοβελίζονται στις άκρες του οικισμού και σε μέρη που δεν είναι ορατά γενικότερα, αλλά κυρίως στην απομάκρυνση της κτηνοτροφίας από κλασικές περιοχές βοσκοτόπων, όπως ήταν το Λιβάδι παλιότερα, που με την ανάπτυξη του τουρισμού οι κτηνοτρόφοι εξοβελίζονται από εκεί, γιατί στη θέση των κοπαδιών προκύπτουν οι βίλες, τα σπίτια για χειμερινές διακοπές, και άρα ακόμα και στα μέρη που έχουν ιδιοκτησία κτηνοτρόφοι απαγορεύεται να βοσκήσουν τα πρόβατά τους, γιατί προτιμούνται άλλες δραστηριότητες. Αυτά όσον αφορά την Αράχοβα. Πηγαίνουμε μετέπειτα στο Πλικάτι. Το Πλικάτι είναι στα σύνορα της Ελλάδος με την Αλβανία, στο βουνό Γράμμος. Έχει πλούσια βοσκοτόπια
στις κορυφές, στις δυτικές πλαγιές του Γράμμου, και που εκεί παραδοσιακά ήταν οι θερινές βοσκές ημινομάδων κτηνοτρόφων που ξεχειμονιάζουν στις ακτές του Ιουνίου Πελάγους. Η πολιτισμική διάσταση του φυσικού και κοινωνικού περιβάλλοντος αποκτά κεντρικό χαρακτηριστικό στις σύγχρονες πρακτικές της τοπικής ανάπτυξης. Στο Πλικάτι, στα τέλη της δεκαετίας του 90, ένα μεγάλο μέρος των αλπικών βοσκοτόπων εντάσσεται στο πρόγραμμα ανάπαυσης, στο πρόγραμμα οικοπάρκων, όπως το λένε οι ντόπιοι, με στόχο την ανασύσταση του φυσικού τοπίου. Αυτό, σε συνδυασμό με την υποψηφιότητα αργότερα του Γράμμου για τη διεκδίκηση του Ευρωπαϊκού Βραβείου Landscape of the Year κατά τη χρονιά 2007-2008, οδηγεί σε περιορισμούς της κτηνοτροφίας σε ένα πολύ μεγάλο μέρος των βοσκοτόπων του Γράμμου, και αντίθετα προβάλλεται η ανάδειξη του φυσικού τοπίου ως ένα από τα πιο όμορφα αγροτικά τοπία που στη μέση έχει το χωριό με πάρα πολλά παραδοσιακά στοιχεία. Έτσι λοιπόν, αυτό είναι μια από τις σπάνιες σκηνές που βλέπουμε πρόβατα πια στο βουνό, και από την άλλη αυτό έχει σαν αποτέλεσμα, το είπαμε και προηγουμένως και εδώ πέρα φαίνεται αρκετά, την επέκταση του δάσους με την παράλληλη κατάληψη των μεικτών γεωκτηνοτροφικών χρήσεων γης. Και εδώ πάλι μια φωτογραφία από το Πλικάτι. Το επόμενο χωριό είναι η Κρανιά του νομού Τρικάλων. Ο κοινοτικός χώρος της Κρανιάς είναι κάτω από η πιο υψηλότερη κορυφή, είναι η κορυφή Τριγκία, και κατοικείται από βλάχους ημινομάδες στο παρελθόν κτηνοτρόφους, και το ενδιαφέρον είναι ότι έχει και ένα ξεχωριστό συνοικισμό από Σαρακατσάνους μετακινούμενους κτηνοτρόφους, οι οποίοι στην πραγματικότητα είναι οι μόνοι που ασχολούνται σήμερα με την κτηνοτροφία, καθώς οι βλάχοι σταδιακά, οι περισσότεροι από αυτούς, εγκατέλειψαν την κτηνοτροφία. Λοιπόν, εδώ είναι το βουνό Τριγκία που δεσπόζει πάνω από το χωριό. Εδώ είναι ο συνοικισμός στα Κονάκια των Σαρακατσάνων, που είναι ένα ξεχωριστό χωριό ουσιαστικά. Στο παρελθόν, τα 30.000 πρόβατα που μπορούσε να καλύψει ο χώρος κάλυπταν τα βοσκοτόπια, αλλά στη διάρκεια του 20ου αιώνα η κτηνοτροφία γνωρίζει σταδιακά μία φθήνουσα πορεία, και παρά τις προσπάθειες ενίσχυσης των Σαρακατσάνων, κυρίως κτηνοτρόφων της δεκαετίας του 1980 και 1990, το μόνο που επιτυγχάνεται στην πραγματικότητα είναι μία υποτυπώδης βελτίωση των συνθηκών διαβίωσής τους στον οικισμό στα Κονάκια. Αντίθετα, αυξάνεται ο παραθεριστικός χαρακτήρας της κοινότητας τόσο στο κυρίως χωριό, στην Κρανιά, όσο και στα Κονάκια των Σαρακατσάνων, και το βουνό συνδέεται με την ανάπτυξη του ορεινού τουρισμού, την ορειβασία δηλαδή στην κορυφή της Τρικίας, το τρέκιν, ενώ πιο κάτω στο ποτάμι με το κανόε καγιάκ στην περιοχή Τρυπόταμο. Ελάχιστες οικογένειες κρανιωτών διατηρούν ακόμα κοπάδια με πρόβατα ή γελάδια. Οι διαμαρτυρίες και ο επιδιωκόμενος αποκλεισμός της βοσκής και του σταυλισμού των ζώων εντός και περιμετρικά του οικισμένου χώρου συνοδεύεται επίσης με τη μείωση και της κτηνοτροφίας από τους Σαρακατσάνους, οι οποίοι στην πραγματικότητα, όπως βλέπουμε, θα είχαν σταματήσει την κτηνοτροφία αν δεν υπήρχε η δέσμευση ότι για να διατηρούν τον οικισμό τους πρέπει να έχουν κάθε χρόνο πρόβατα στο βουνό. Παρ' όλα αυτά βλέπουμε ότι το δάσος έχει καλύψει σιγά σιγά τον οικισμό. Αυτή είναι περσινή φωτογραφία. Επειδή πηγαίνω εκεί τα τελευταία 15 χρόνια, κάθε 2 χρόνια, κάθε χρόνο βλέπω και την σταδιακή εξάπλωση του δάσους περισσότερο. Τελευταίο παράδειγμα είναι το περιβόλι από τα πιο γνωστά στο νομό Γρεβενών, και αυτό στην οροσειρά της Πίνδου, από τα πιο γνωστά βλαχοχώρια και κτηνοτροφικά χωριά στην Ελλάδα, με πολύ μεγάλες
εκτεταμένες και πλούσιες χορτολιβαδικές επιφάνειες στην αλπική ζώνη και να δεσπόζει στην περιφέρειά του η Βάγια Κάλντα, μια περιοχή που έχει γίνει εθνικός δρεμός και τώρα έχει ενταχθεί στο Εθνικό Πάρκο Βορείας Πίνδου. Αυτό, από τη μια υπάρχει μια νομολογία που προστατεύει την περιοχή και από την άλλη υπάρχουν απόπειρες και τη δεκαετία του 80 και του 90 για την κατασκευή φράγματος στην Βάγια Κάλτα, στην περιοχή του περιβολίου ή τεχνητής λίμνης. Αυτό συμβαίνει σε όλη την ευρύτερη περιοχή του περιβολίου. Υπάρχει ήδη μία τεχνητή λίμνη στα σύνορα με το Μέτσοβο, στο Μέτσοβο ανήκει περισσότερο, η οποία με το πέρασμα του χρόνου έχει εξελιχθεί σε μεγάλο τουριστικό πόλο, όπως και το μεγαλύτερο μέρος της Βάγια Κάλντα είναι πολύ γνωστό τουριστικά, με την ανάπτυξη του ορεινού τουρισμού και πολλών εναλλακτικών μορφών περιπέτειας, όπως λέγονται χαρακτηριστικά, ενώ στην περιφέρεια του Εθνικού Δρυμού, εκεί που επιτρέπεται, διεξάγονται πάρα πολλοί αγώνες ορεινής ποδηλασίας, αλλά ακόμα και αγώνες αυτοκινήτου ή μοτοσικλετών ανωμάλου δρόμου. Η κτηνοτροφία, λοιπόν, σε αυτό το πλαίσιο, τα τελευταία 30-40 χρόνια περνάει πολλά στάδια και αυτό έχει επιπτώσεις στο τοπίο. Αρχικά υπάρχει περιορισμός της κτηνοτροφίας και εξοβελισμός της από τον Εθνικό Πυρήνα, από τη Βάγια Κάλντα, που ήταν ο ιστορικός τόπος, ο βοσκότοπος των βλάχων κτηνοτρόφων. Γι' αυτό βλέπουμε και ότι αναπτύσσεται το δάσος σιγά-σιγά. Υπάρχουν αλλαγές βέβαια στον τρόπο μετακίνησης, αυτά συμβαίνουν σε όλη την Ελλάδα. Εδώ βλέπουμε χαρακτηριστικές φωτογραφίες, αυτή είναι πριν από 100 χρόνια, που βλέπουμε το πόσο γυμνό είναι οι πλαγιές. Αυτό είναι ακριβώς δίπλα στο χωριό, σε αντίθεση με την πρώτη φωτογραφία που είδαμε στην αρχή, όπου βλέπουμε ότι το δάσος έχει καταπνίξει κυριολεκτικά το χωριό. Το ίδιο βλέπουμε και σε αυτή τη φωτογραφία που είναι από τη δεκαετία του 50, πάλι οι πλαγιές γύρω από το χωριό είναι γυμνές. Αυτό είναι το χωροστάσι του χωριού, είναι το Κίνικ λέγεται, και είναι ακριβώς πάνω από το χωριό. Σε αντίθεση με σήμερα που είναι πνιγμένο στο δέντρο η περιοχή, βλέπουμε πόσο γυμνό είναι. Και πάλι εδώ είναι φωτογραφίες από τη Βάγια Κάλντα που βλέπουμε την αραιότητα των δέντρων, σε αντίθεση με σήμερα που είναι περίπου, αν μπορούσα να εικάσω καλά, η ίδια περιοχή, που βλέπουμε μια διαφορετική εξέλιξη. Θέλοντας να ολοκληρώσω, θα αφήσω έναν βοσκό από το περιβόλι να μιλήσει με 3 κουβέντες που νομίζω ότι εκφράζουν όλα αυτά που θα ήθελα να πω συμπέρασμα. Εδώ στη Βάγια Κάλντα ήταν και είναι οι καλύτερες βοσκές. Ένα μεγάλο τώρα μέρος από τη Βάγια Κάλντα είναι δασωμένο και αυτό μας δημιουργεί πρόβλημα. Οι στάνες και τα μαντριά δεν μπαίνουν στον πυρήνα του Εθνικού Δρυμού, αλλά γενικά τα πρόβατα τα βάζουμε και βοσκέται. Παλιά εδώ είχαμε πολλές χιλιάδες πρόβατα. Πριν τον πόλεμο, του 40 εννοεί, είχαμε 45.000. Αλλά δεν ήταν μόνο τα πρόβατα. Εδώ είχε 25 πριόνια, νεροπρίωνα δηλαδή, τους κυρατζίδες με τα ζώα τους. Τώρα όμως κανείς νέος δεν μπαίνει στην κτηνοτροφία. Κάποιοι μένουν όλο το χρόνο κάτω στο κάμπο. Το γύρισαν σε σταυλισμένα ζώα. Τι θα γίνει δεν ξέρω. Τώρα κάποιοι ελπίζουν στον τουρισμό. Δεν λέω, καλά είναι ο τουρισμός, αλλά φτάνει μόνο αυτό. Με την κτηνοτροφία τι θα γίνει. Αυτά, σας ευχαριστώ πολύ. Thank you, Paraskevas. It was very interesting. We could listen to this presentation at how many aspects or influences can transform the landscape. That was very interesting, like legislation or mountain tourism, such kind of new elements. Very nice case studies. Now everybody could see what does it mean, Arahova, the place of the exhibition on Saturday. And one there was another expression I love, that is a landscape competition. It's so nice to hear it.
And let me say a personal note. I have been to Greece more than 16 or 18 times, but I have never seen such beautiful places. So next time I have to visit not so well-known places, so other places as well. Thank you so much. I appreciate your presentation. So, ladies and gentlemen, that was the fourth session. We could listen to 4 presentations, 2 focusing on transhumance and 2 more focusing on landscape. The floor is open for you, asking questions, because these beautiful ladies and clever gentlemen are ready to answer all your questions. Please. Do we have a microphone here? Yeah. Dimitris? Okay, στα ελληνικά. Ή στα αγγλικά. Πώς προτιμάτε. Για το Παρασκευά είναι η ερώτησή μου. Ας είναι πολλά τα σημεία που χωράνε κουβέντα. Είναι πολλά τα θέματα, νομίζω, Παρασκευά, που έθιξες και χωράνε πολύ κουβέντα. Ένα από αυτά, δεν ξέρω αν το εξέλαβα σωστά. Είναι έτσι ίσως μια νοσταλγία για αυτή την δραστηριότητα του παρελθόντος, ειδικά στα χωριά που μας περιέγραψες, που για κάποιους λόγους δεν έχει διατηρηθεί μέχρι σήμερα και ότι έχει εξαπλωθεί το δάσος που έχει πνίξει τα χωριά και ο τουρισμός που έχει γεννήσει άλλα πράγματα. Είναι και μια καινούργια δραστηριότητα που έχει ανταγωνιστεί και έχει εξοβελήσει την παλιά. Διακρίνω μια νοσταλγία ότι τι κρίμα που έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο και έχει φύγει αυτή η δραστηριότητα. Μήπως τελικά ήταν κάτι που δεν μπορούσε να αποφευχθεί. Μήπως τελικά και η πολιτική πάει προς τα εκεί. Μήπως μας πρόχνει και η πολιτική της κυβέρνησης, θέλω να πω. Προς τον τουρισμό θέλω να πω, κατάλαβα. Ναι. Από τη δικιά μου πλευρά, ίσως φάνηκε μια νοσταλγία, δεν ήθελα να δείξω αυτό. Βλέποντας μακροϊστορικά τα πράγματα, διαπιστώνει κανείς ότι πάντα υπήρχαν κινήσεις εγκατάλειψης ή ανάπτυξης του ορεινού χώρου. Έτσι. Αυτό πάντα συνέβη.